Ένα ποτήρι σφινοπότηρο γεμάτο με νερό. Ναι. Θέλω να μου πεις πόσα κέρματα μπορούμε να βάλουμε χωρίς να ξεχυλήσει το ποτήρι. Πόσα πιστεύεις? 2. 2. Λοιπόν, ξεκινάμε και βάζουμε. Έτσι να βλέπω. 1. 2. Όταν ξεχυλήσει πες μου. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Στάζει τα γόνια σου. 12. Πού? Από εδώ. Επειδή ακούπησε το χέρι μου μάλλον. Εδώ. Ναι. Δεν έχει ψάξει κάτω-κάτω. 13. 14. Μέτρα. 15. 16. 18. 19. Κοντεύει. Μόλις έσταξε.